Τσάζελουιτ, πιάστο! Αυτή δεν... Εγώ είμαι. Άντε, Τσάζελουιτ, εμπρός! Ω, Τσάζελουιτ, λυπάμαι. Αυτό θα ήταν το χριστουγεννιάτικο δείπνο σου. Τι είναι αυτό? Αστείο? Αυτό δεν μπορεί να είναι το μέλλον μου. Κρυώνω. Κάθριν Πίτνελ. Η Κάθριν Πίτνελ παρουσιάζει μια νέα γραμμή μόδας για την Άνοιξη. Ελάτε στο στούντιό της στην πλατεία Γκράνστον να δείτε τη δουλειά της πρώτης σχεδιάστριας σε όλη την Ευρώπη. Η Κάθριν. Έχω να τη δω πολλά χρόνια. Τι? Δεν την έχεις δει και έχει επιτύχει? Πήγαινε, μπορεί να σε βοηθήσει. Η Κάθριν ποτέ δεν θα σε άφηνε να ζήσεις έτσι. Πλατεία Γκράνστον. Αλλά δεν θα ήταν εδώ σήμερα, είναι Χριστούγεννα. Κι όμως, γιατί να κολλήσει αυτή η πρόσκληση στο παράθυρό μου? Μοιάζει να είναι σημαδιακό. Είναι σημαδιακό. Εσύ της έστειλες την πρόσκληση, έτσι? Κάντο, πήγαινε στο στούντιο να τη δεις. Έλα, Τσάζελουιτ. Πάμε να επισκεφθούμε μια παλιά φίλη. Ναι! Γι' αυτό με έφερες εδώ, έτσι? Εδώ είναι που όλα αλλάζουν, λοιπόν. Θα την ακολουθήσω. Είσαι σίγουρη? Ναι, φυσικά και είμαι. Ας μην χάνουμε χρόνο. Πολύ καλά τότε. Διακοπές! Ποιος είπε κάτι για διακοπές? Μα είναι Χριστούγεννα. Το ξέρω ότι είναι Χριστούγεννα. Γι' αυτό θα πει ότι μας μένουν 2 εβδομάδες πριν την επίδειξη της πιο δημοφιλούς σχεδιάστριας του Λονδίνου. Θα έπρεπε να θέλεις να δουλεύεις κάθε μέρα, αλλά δεν είσαι αρκετά αφοσιωμένη. Μα είμαι, το υπόσχομαι. Συγγνώμη που παραπονέθηκα, Δεσποινής Πίτνελ. Ωραία. Δεν καταλαβαίνω. Δεν μοιάζει με την Κάθριν που ήξερα. Μοιάζει με... Ίντεν! Κάθριν. Μια χαρά είσαι, Τσάζι. Δεν το πιστεύω ότι σε βρήκα εδώ στη δουλειά τα Χριστούγεννα. Νόμιζα ότι θα είχες πάει σπίτι σου με την οικογένειά σου ή θα γιόρταζες κάπου. Δεν γιορτάζω πια τα Χριστούγεννα. Με χαλάει αυτή η γιορτή. Πότε άρχισα να νιώθω έτσι? Ναι. Όταν με απέλυσες επειδή άργησα την ημέρα των Χριστουγέννων. Σωστά. Όχι, δεν πειράζει. Βασικά μου έκανες χάρη. Απέδειξες ότι είχα άδικο και εσύ είχες δίκιο. Όχι. Μη το πεις, Κάθριν. Μη το πεις. Είναι ένας εγωιστικός κόσμος. Και σε ένα εγωιστικό κόσμο οι εγωιστές πετυχαίνουν. Κατάλαβα. Δεν είμαι 100% σίγουρη ότι αυτό είναι αλήθεια. Βασικά... Εγώ είμαι. Προσπάθησα να είμαι ανιδιοτελής. Σε πρόσεχα. Τους πρόσεχα όλους στον Γκάντσχιλ. Προσπάθησα να βοηθήσω ακόμα και ένα από τα πιο φτωχά ορφανοτροφεία. Και τι έγινε? Σε απέλυσα. Και έπρεπε να αγωνιστώ να βρω δουλειά. Βρήκα κάτι, αλλά έπρεπε να φύγω από την πόλη για μήνες. Ξέρεις τι βρήκα όταν επέστρεψα? Όχι. Δεν βρήκα τίποτα. Το ορφανοτροφείο που βοηθούσα έκλεισε όσο έλειπα. Δεν είχα ιδέα. Υπήρχε ένα μικρό κοριτσάκι που ήμουν έτοιμη να υιοθετήσω. Τάμι! Τάμι! Αλλά είχε φύγει. Όλοι είχαν φύγει. Είχαν φύγει προσπαθώντας να τα βγάλουν πέρα μόνοι τους. Μπορείς να φανταστείς.